Γεια, τι κάνεις? Θα σου δείξω ένα πάρα πολύ εύκολο Halloween styling μαλλιών. Πρώτα βάζω την νησιωτική μου λίγο έτσι να ζεσταθεί, χτενίζω τα μαλλιά μου και τα χωρίζω σε δύο μέρη. Στην ουσία παίρνω δύο λαστιχάκια, μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει. Κάνω δύο κεφτεδάκια, μία δεξιά και μία αριστερά. Και αφού τα κάνω, παίρνω ένα τούλι, εσείς μπορείτε να το κάνετε με ό,τι τούλι έχετε στο σπίτι σας. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε τούλι από μπομπονιέρα και τα τοποθετείτε έτσι όπως τα βάζω με ακόμα ένα λαστιχάκι έτσι για να είναι πιο σταθερό στα κεφτεδάκια σας. Εμπνεύστηκα από ένα hairstyle που το είχα κάνει και πέρυσι για Halloween, ωστόσο εγώ θα πω ότι μπορείτε να το κάνετε και χωρίς να είναι Halloween. Πρόσθεσα επίσης αυτά τα τέλεια handmade κοκαλάκια και ίσιοσα λίγο έτσι τα περίσσια μαλλιά που είχα για να είναι πιο ομοιόμορφο. Και that's it. Ελπίζω να σας άρεσε. Πολλά φιλιά!